Σήμερα θα μάθουμε πώς κάνουμε μια πάρα πολύ ωραία πίτσα. Ένα σωστό ζυμάρι, μια σωστή βάση. Μία πίτσα vegetarian και μία πίτσα με θαλασσινά, η οποία θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί και ως, ας το πούμε, νηστίσιμη. Πάμε να δούμε λοιπόν το ζυμάρι. Αλεύρι σκληρό, μαγιά ξηρή, αλάτι, ζάχαρη και λίγο έξτρα αλεύρι, το οποίο θα μας βοηθήσει στο άνοιγμα. Και φυσικά νερό. Πάμε να φτιάξουμε το ζυμάρι. Βάζουμε πρώτα το αλεύρι, το αλάτι, την ζάχαρη, την ξηρή μαγιά και βάζουμε το μίξερ σε λειτουργία. Αρχικά σε μία μέτρια προς δυνατή ταχύτητα, όχι πολύ δυνατή. Ρίχνουμε το μετρημένο νερό σταδιακά. Το ζυμάρι έχει τη δική του αντίδραση πάντα. Οπότε αν δούμε ότι είναι λίγο υγρό, μπορούμε ελάχιστο αλεύρι να το προσθέσουμε, τόσο όσο ώστε να μπορέσει να ξεκολλάει από τα τυχώματα. Τραβάμε και σπρώχνουμε. Αν δούμε ότι κολλάει στο χέρι μας, μπορούμε να προσθέσουμε λίγο ακόμα αλεύρι. Με αυτόν τον τρόπο η γλουτένη ενεργοποιείται και σχηματίζεται ομοιόμορφα. Οπότε όταν θα ψήσουμε την πίτσα, τότε θα έχουμε ένα πολύ σωστό ψήσιμο και τραγανό ζυμάρι. Το επόμενο βήμα είναι να χωρίσουμε το ζυμάρι στα δύο. Πάλι με τον ίδιο τρόπο ξανασχηματίζουμε, κάνοντας μια ομοιόμορφη μπάλα. Σκοπός μας είναι από κάτω από το ζυμάρι να γίνει μια δίνη. Να μπορέσει αυτό να κλείσει πάρα πολύ καλά, αυτή η τρύπα, διότι θα μας βοηθήσει πάρα πολύ στο άνοιγμα. Πρέπει να το ξεκουράσουμε για περίπου μισή ώρα στο ψυγείο, με 40 λεπτά. Αν δεν το κάνουμε αυτό, στο άνοιγμα θα έχουμε πρόβλημα. Δηλαδή θα ανοίγουμε και η ζύμη θα ξαναμαζεύεται. Ντοματίνια, σκόρδο, βασιλικός. Η σάλτσα είναι έτοιμη. Όπως είδατε, την κάναμε κρύα χωρίς να τη μαγειρέψουμε. Έτσι μένει πολύ πιο ζωντανή η ντομάτα και πολύ πιο νόστιμη. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε πάντα όταν είναι να ψήσουμε κάτι, να ζεστάνουμε το σκεύος. Το σκεύος πρέπει να είναι πολύ ζεστό. Φυσικά ο πάγκος ο δικός μου είναι ειδικός πάγκος από φυσικό υλικό. Εσείς θα το κάνετε σε ένα ξύλο κοπής. Για αυτή την περίπτωση συγκεκριμένα δεν χρειάζεται να βάλουμε λάδι στο σαρωτίγανο. Βάζουμε τα υλικά, τα λαχανικά δηλαδή, κατευθείαν επάνω στο ζεστό σκεύος.
μου πείτε, δεν ξέρουμε να βάλουμε την πίτσα σε ένα ταψί? Σίγουρα ξέρετε. Θα το βάζετε κανονικά εδώ πέρα. Εμείς όμως θα γυρίσουμε το ταψί ανάποδα. Προσέχουμε να διατηρήσουμε το στεφάνι εντός εισαγωγικών της πίτσας στο ένα δάχτυλο περίπου. Βεβαίως στη βάση, δηλαδή στο τυρί, μπορούμε να βάλουμε ό,τι τυρί θέλουμε. Εγώ σε αυτήν την περίπτωση έχω χρησιμοποιήσει ένα ελληνικό τυρί, μια ελληνική γραβιέρα. Χρησιμοποιούμε μερικά μπρόκολα. Αυτά είναι ομά. Τα έχουμε κόψει σε μικρά μπουκετάκια. Είναι ομά γιατί με την θερμοκρασία του φούρνου αυτά θα μαλακώσουν και θα ψηθούν. Δεν χρειάζεται να τα ψήσουμε από πριν. Μερικές ελιές. Και φυσικά τα λαχανικά τα οποία έχουμε ψήσει από πριν. Λίγο ακόμα τυρί πάνω, ελάχιστο. Αυτό το βάζουμε για να προστατεύσει τα λαχανικά και να μην παραψηθούν. Και ελάχιστο ελαιόλαδο. Η πρώτη πίτσα είναι έτοιμη. Πάμε να δούμε και τη δεύτερη. Τα υλικά μας είναι σκόρδο ψιλοκομμένο, λιαστές ντομάτες, κάπαρι, γαρίδες, καλαμαράκι, μύδια, κρεμμύδι και κονκασέ ντομάτα. Σας θυμίζει κάτι? Α, ξέχασα. Και ούζο. Τώρα σας θυμίζει κάτι? Θα κάνουμε μία πίτσα σαγανάκι, χωρίς τύρι. Ξεκινάμε το λάδι. Ανακατεύουμε πολύ καλά και μόλις αρχίσει και γλασάρει η σάλτσα θα προσθέσουμε λίγα βότανα. Σε αυτήν την περίπτωση θα βάλουμε λίγο θυμάρι φρέσκο. Αφήνουμε να κρυώσει για λίγο και όσο κρυώνει αυτό ετοιμάζουμε και το δεύτερο ζυμάρι. Αν έχετε φούρνο που έχει πέτρα για πίτσα, θα σας δείξω τον τρόπο πώς μεταφέρουμε την πίτσα μέσα στο φούρνο. Βάζουμε λίγο αλεύρι πάνω στο ξύλο, το απλώνουμε και μεταφέρουμε το ζυμάρι που μόλις ανοίξαμε επάνω. Και το μείγμα μας εδώ που έχουμε ψήσει πρέπει να είναι αρκετά κρύο. Δεν πρέπει να το βάλουμε ζεστό, γιατί αν το βάλουμε ζεστό θα σχιστεί το ζυμάρι. Ψιλοκομμένο μαϊλανό, χοντροκομμένο μάλλον με το χέρι και λίγο πιπέρι. Προθερμαίνουμε το φούρνο στους 250 βαθμούς με αντίσταση κάτω και αέρα, εκτός αν υπάρχει στο φούρνο μας λειτουργία με βαθμίδα για ψήσιμο πίτσας. Κάνει κράτς. Πίτσα vegetarian και πίτσα σαγανάκι. Καλή απόλαυση.